Εγώ ο Ηνίοχος, που με ρήμαζαν τόσους αιώνας τώρα. Εσαΐ παραμένω, στοχαστικός και έμφεος των γεννητόρων μου λάτρης. Φυλαγμένον βαθιά εις την αγκάλη τους, τα χώματα ετούτα με κράτησαν, αθάνατον, έως ότου νους και χείλες βρωτών αγαπημένων εις το φως με ανέσυραν. Λαμπρότατον ήμαρ, αναπνέω, ακούω, αγναντεύω. Αλίμονον, χαμένα μου όλα, βωμή, εστίες, όνομα. Και καθώς η μία μονάχα εις το χέρι κρατούσα, με ονόμασαν Ηνίοχο. Γιατί λοιπόν να επικαλεστώ άλλη μούσα, αφού σύ η ίδια η ελευθερία είσαι η βασίλισσα των μουσών και δια της μεγάλης πνοής σου υψώνεις τις γενναίες ψυχές εις του εθέρος τα ύψη και παρέχεις σε αυτές την αθανασία και τις αποθεώνεις. Ο ύμνος σου, ο ελευθερία, δεν δύναται να τονιστεί διαλέξεων, δεν διατυπώνεται σε στίχους. Καμία μουσική δεν δύναται να εκφράσει την βαθυτάτη και υψίστη εννοιά σου. Ο ύμνος σου, ο ελευθερία, γράφεται μόνο με αίμα, με το αίμα εκείνων οι οποίοι προσφέρουν τους εαυτούς τους ολοκαυτώματα στον θείο σου βωμό, για να αποκτήσουν οι λαοί ή να διατηρήσουν την ανεξαρτησία τους, την αυτονομία τους, την θέση τους υπό τον ήλιο, επί της μητέρας γης. Το δικαίωμα να είναι κύριοι των τυχών τους, μόνοι κύριοι των εαυτών τους. Και εσύ, ο αιωνία Ελλάς, ως άλλη μούσα, εμπνέουσα τις μεγάλες ψυχές προς την σύλληψη του αληθούς και του ωραίου, προς την έννοια του δικαίου, προς την έννοια του ανθρωπισμού, δηλαδή προς την συμπάθεια, προς την ανθρωπίνη μορφή γενικώς, προς την αναγνώριση της αξίας και των δικαιωμάτων της. Συ ανύψωσες την ανθρωπίνη μορφή μέχρι του Θείου και παρέστησες τους θεούς σου, δηλαδή παν ό,τι τελειότερο υπάρχει εν τη φύση, σε ανθρώπινες μορφές, υπερόχου κάλους και τελειότητος. Οι άνθρωποι, οι σύγχρονοί μας, δεν βλέπουν και δεν θαυμάζουν παρά τα εκταφέντα εκ των κόλπων σου λείψανα, της υπερόχου συλλήψεως τέχνης των τέκνων σου, και δεν διακρίνουν το θείον σου πνεύμα που τα ενέπνευσε και τα ενσάρκωσε. Δεν διακρίνουν τις μεγάλες ιδέες, τις τελειότερες εμπνεύσεις, οι οποίες υπαγόρευσαν την όλη εκδήλωση εκείνων των φαινομένων τα οποία απετέλεσαν το ελληνικό θαύμα. Τα υποδείγματα που είχες από τους άλλους ανατολικούς λαούς δεν σου εχρησίμευσαν για να διατυπώσεις το τέλειον. Συ, ο αιωνία Ελλάς, ενεπνεύσθης τις ιδέες σου όχι από τα έργα τους, αλλά απευθείας από την φύση και από τον κόσμο των αρχετύπων, από τον κόσμο των θεών. Τα πολιτεύματά τους ενεπνεύσθησαν από μια ολιγάριθμη σχετικοστάξη, η οποία μετεχειρίζεται τις μεγάλες λαϊκές μάζες για την όποια πραγμάτωση των βουλών της, είτε πυραμίδες ήθελαν να εγείρουν, είτε κατακτητικούς πολέμους να διεξαγάγουν. Συ όμως, ο αιωνία Ελλάς, στηριζομένη στην αναγνώριση της αξίας και των δικαιωμάτων του ανθρώπου,
συγκρότησες ισοπολιτείες ελευθέρων ανθρώπων, οι οποίοι είχαν συναίσθηση των δικαιωμάτων τους και ελευθέρα σκέψη και βούληση, υπό την συναίσθηση του καθήκοντος συνέλαβαν στην τήρηση της τάξεως και της ευνομίας στην πόλη και προέτασαν τα στήθη τους κατά παντός, ο οποίος ήθελε προσβάλλει την ανεξαρτησία τους, την ελευθερία τους. Αυτό το πνεύμα της ανατάσεως των ψυχών προς τα ανώτερα ιδανικά, προς τον θείο κόσμο, ανοίγειρε τις πόλεις, έκτιζε ναούς, εσμήλευε στον λίθο ποίηση, μουσική, τα μεγάλα έργα που τιμούν όλοι οι αιώνες. Είναι το θείον αρχέτυπον, το υπόδειγμα προς συγκρότηση και οργάνωση. Αν στην φύση όλων των ανθρώπων είναι να θαυμάζουν και να αγαπούν το κάλος, στους Έλληνες αυτός ο θαυμασμός μεταβαλόταν πολλές φορές σε ενθουσιασμό και σχεδόν λατρεία του κάλους. Ο Λεωνίδας με τους 300 του και ο Αθανάσιος Διάκος με τον ηρωισμό και την αυτοθυσία τους όχι μόνο έδωσαν αμίμητο παράδειγμα της αγάπης και του καθήκοντος προς την πατρίδα και την ελευθερία, αλλά εισήλθαν στην Αθανασία καταστάντες διδάσκαλοι και υμνητές της ελευθερίας στους αιώνες. Ο Ελλάς, χώρα του ωραίου, του τελείου, του υποδειγματικού, χώρα του κλασικού. Σε τι άραγε οφείλεται το μεγαλείο σου τούτο? Στον γαλανό ουρανό σου, στην γαλανή θάλασσα που σε περιβάλλει, στον αιθέρα που αναπνέουν οι κάτοικοί σου ή στον άστρον του ουρανού της επιδράσης. Το κάλος και το μεγαλείο σου αποτελεί μυστήριο για όλη την ανθρωπότητα. Συγχώρεσε ένα των ελαχίστων τέκνων σου να αποκαλύψει μία πτυχή του μυστηρίου σου τούτου. Το μυστήριον του ελληνικού θαύματος οφείλεται στην ελευθερία που ανέπτυξε το πνεύμα των τέκνων σου, αδέσμευτο, μη περιοριζόμενο από κανένα δεσμό, εξωτερικευόμενο εξέπεμπε τις ακτίνες του και αυτές συνάντησαν την φύση, μητέρα και πηγή του αληθούς και του ωραίου, και με αυτά συνδέθηκε, αυτά αφομοίωσε και αυτά κατόρθωσε να μεταφέρει στον κόσμο μας τον πεπερασμένο και του έδωσε την απεραντοσύνη και το μεγαλείο του απείρου. Έτσι όλα τα έργα της μεγάλης τους διανοίας, όλα τα τεχνουργήματα της μήλης και του χρωστήρος τους έφεραν την σφραγίδα της γλαυκόπηδος θεάς της σοφίας, η οποία στους οφθαλμούς της αντικατόπτριζε το κιανούν του ουρανού της αθάνατης κατοικίας της. Εάν ελάμβαναν τα υποδείγματά τους οι Έλληνες από τον κόσμο τον δικό μας, τον υλικό και ανθρώπινο, τότε τα έργα τους θα είχαν την σφραγίδα του ανθρωπίνου, του πεπερασμένου, του μικρού, του ατελούς, του στενόχωρου. Αλλά το μυστικό τους ενέκειτο ακριβώς σε τούτο. Το χρυσόπτερο πνεύμα τους πέταξε ψηλά στον κόσμο του ιδανικού, του ωραίου, του θείου, και αυτό υπήρξε και το μυστικό του πολιτισμού των προγόνων μας. Αυτό ενέπνευσε στο πνεύμα τους την έννοια του μέτρου, της αναλογίας, της αρμονίας, την οποία μετέφεραν στα έργα τους υπομορφή αισθητή, και αυτόν την έννοια βρήκαν στην περιβάλλουσα εμάς ωραία φύση, την οποία αγάπησαν, μελέτησαν, σπούδασαν και έτσι βρήκαν το μυστικό της, το οποίο έγινε και δικό τους μυστικό. Ελλάς, χώρα του πνεύματος, εάν
η πνευματικότης ζητεί μητέρα, σε σένα θα τη βρει, διότι τα τέκνα σου σπούδασαν τον άνθρωπο και το πνεύμα του, ανακάλυψαν τις μυστικές λειτουργίες και τις άγνωστες ιδιότητες του, τις καλλιέργησαν και τις ανέπτυξαν στο μέγιστο βαθμό. Συ ο Ελλάς εγαλούχησες το πνεύμα της γης, το ανέστησες, το άνδρωσες και το ανέδειξες σε ηρωικά πνεύματα, σε ήρωες, σε θεούς. Αυτήν την ικανότητά σου μετέδωσε μια άλλη μητέρα, η Δήμητρα, η μήτηρ γη, την οποίαν δέχθηκες και φιλοξένησες, την οποίαν ελάτρευσες και από εκείνη δέχθηκες τα δώρα που επέτρεψαν στους κατοίκους σου να αποβάλουν την βαρβαρότητα, να μάθουν την υψηλή και ευγενή ζωή και με αυτήν να ζήσουν και να μεγαλώσουν, να εξελιχθούν, να γαλουχηθούν. Ο Ελλάς, μητέρα, ό,τι χρειαζόταν πλέον για να ζήσουν την υψηλή αυτή ζωή, το έμαθαν και το είχαν, την καλλιέργεια της γης, την καλλιέργεια του πνεύματος. Με την πρώτη απέκτησαν τα μέσα μιας ζωής άνετης, εξευγενισμένης. Με την δεύτερη κατέστησαν το πνεύμα τους υψηπετές. Του έδωσαν οφθαλμούς να διακρίνει γύρω του τα φαινόμενα της φύσεως αυτών, να τα σπουδάσει και να διακρίνει την πραγματικότητα ολοκληρωμένη, να διδάσκεται την αλήθεια. Έτσι δημιουργήθηκαν τα μεγάλα ελληνικά πνεύματα, οι γίγαντες εκείνη της διανοήσεως, οι οποίοι έθεσαν τα θεμέλια του μεγαλουργήματος εκείνου, που ονομάστηκε ελληνικόν θαύμα. Ο άνθρωπος για αυτούς δεν ήταν πλέον το πεπερασμένο και ευτελές όν, το οποίο κατεχόταν από δέος για τα συμβαίνοντα γύρω του φυσικά φαινόμενα, αλλά όν παντοδύναμο, το οποίο ιδύνατο να κατακτήσει τον ουρανό. Εσμήλευσαν πρώτα την ανθρώπινη ψυχή και με αυτήν ως κίνητρο και ως δημιουργικό τύπο διέπλασαν τα πάγκαλα σώματα που θαυμάζουμε στα αγάλματα των θεών και στην ζωοφόρο του Παθενώνος. Εγνώρισαν ότι το πνεύμα κινεί και διαμορφώνει την ύλη σύμφωνα με τα πρότυπα που ανεβρίσκει στον κόσμο του ιδανικού και έτσι κατόρθωσαν να ανυψώσουν την ανθρώπινη μορφή μέχρι θεοποιήσεως. Η ύλη αναφεθεί μόνη υπό την επίδραση των μηχανικών νόμων που διέπουν την άψυχη φύση, δεν δύναται να ανέλθει υψηλότερα από την βαθμίδα του φυτού και του ζώου. Εκείνο που δύναται να δημιουργήσει έναν κόσμο ιδανικό και τα πρότυπα των ηρώων και των ημιθέων είναι το καλλιεργημένο, το υψηπετές πνεύμα. Και αυτό είναι το μυστικό των προγόνων μας, να δίνουν στο πνεύμα πτερά. Αιώνες επεσόρευσαν σκότος και αμάθεια στον προνομιούχο αυτόν τόπο που λέγεται Ελλάς. Η εξωτερική του μορφή άλλαξε, ερημώθηκε, κατέπεσε σε ερείπια. Αλλά το εσωτερικό, η ψυχή υπό των μυστικών πνοών της μητέρας μας, Δήμητρας, διεσώθη. Δεν εγνώριζε πλέον το μυστικό να διαπλάσει ήρωες και ημιθέους, αλλά έστω ακαλλιέργητος διετήρησε τις μυστικές ιδιότητες της ελληνικής ψυχής. Και ο έρος της μαθήσεως εξεδήλωσε καθ' όλες τις εποχές μεγάλους διδασκάλους του γένους και ο έρος της ελευθερίας δημιούργησε την κλεφτουριά και εφούσκωσε τα στήθη των ηρώων της Επαναστάσεως του 1821 και αν απέμαθε
το μυστικό να διαπλάθει ημιθέους. Διατήρησε όμως την δύναμη να εκδηλώσει ήρωες και ολοκαυτώματα. Η αυτοθυσία την οποία επέδειξε στο Ζάλογκο, στο Κούγκι, στο Αρκάδι, στο Μεσολόγγι είναι ένδειξη του μεγαλείου της ψυχής των προσφερόντων τη ζωή τους ολοκαύτωμα στον βωμό της ελευθερίας και της πατρίδος. Αυτή η πνοή σου, μητέρα Ελλάς, εξακολουθεί να πυρπολεί αιωνίως την ελληνική ψυχή. Η βασιλική σου πορφύρα έπαυσε να σε λαγίζει στον ορίζοντα του κόσμου και η εξωτερική σου εμφάνιση υπέστη μία καταστροφή. Αλλά η πνοή σου θερμαίνει ακόμη τα στήθη των τέκνων σου. Θα προσπαθήσουμε να σε ανέβρουμε μέσα στα ερείπια σου. Θα έβρουμε όλα τα συντρίμμια της δόξας σου ένα προς ένα. Θα αποκαταστήσουμε την πορφύρα σου φωτεινή και λαμπρή. Θα σε σπουδάσουμε και αφού σε γνωρίσουμε εμείς, θα σε εμφανίσουμε στους άλλους λαούς της γης, μεγαλειώδη, ωραία, σε λαγίζουσα ως βασίλισσα του παγκοσμίου πνεύματος και φωτίζουσα με την Θεία Δάδα σου την οδό της ανθρωπότητος προς τον ανώτερο πολιτισμό, την πρόοδο, την ευημερία, την ελευθερία. Μητρώστε και πατρώστε και άλλων προγόνων απάντων τιμιότερον εστί η πατρίς και σεμνότερον και αγιότερον και εν μείζωνη μοίρα και παραθεής και παραανθρώπης της νουν έχουσι. Ομνίωμεν. Ζήτω η Ελληνική Επανάσταση του 1821, ζήτω το ελληνικό έθνος, ζήτω η αιωνία Ελλάς. Από την καρδιά του Απόλλωνα, στον ήλιο της καρδιάς σας να ευδαιμονείτε. Μα έλα εσύ, ο κατέχον τον τρίποδα των χρησμοδών, Απόλλων. Μα έλα εσύ, ο κατέχον τον τρίποδα των χρησμοδών. Πρόβαινε εις τη Θεοβάδιστον, φιλένθεων Παρνασίδα κορυφήν. Εσύ, ο άναξ, ο εμπλέξας αμφιπλόκαμων κλάδων, σκοτεινό χρώου δάφνης, ο σύρας δια των αθανάτων μεγίστων χειρών σου, τα προσπέλα στα θεμέλια της γης. Ερχόμενος η συνάντηση προς την κόρη, λιτούς ερωτοβλέφαρε πέ, φίβε, σώσε το θεόκτιστον της παλάδος άστη και των ένδοξων λαών, δια των ιερών νικών του Βάκχου, Απόλλων, Διόνυσε, ευμενείς προστρέξατε.